Κλίμαξ δευτέρου ήχου. Ο δεύτερος ήχος έχει βάση το δι. Το απήχημα του δευτέρου, που θα το πούμε και στο τέλος, θα τα πούμε όλα τα απηχήματα στο τέλος, είναι δι, βουγάδι και δι, δι. Αυτό είναι το απήχημα. Τώρα τα διαστήματα του δευτέρου ήχου. Τα όρια του δευτέρου ήχου είναι έως το κάτω νι και έως το άνω δι. Κατερχόμενοι από το δι για να κατέβουμε στο νι. Δι γα 12, γα βου 8, βου πα 14 και πα νι 8. Αρχίζω από το κάτω νι και ανεβαίνω έως το άνω πα, τα διαστήματα. Νι πα 8, πα βου 14, βου γα 8, γα δι 12, δι και 8 και ζω 14, ζω νι 8 και νι πα 12. Όταν θέλουμε να ανέβουμε επί το οξύ, να ξεπεράσουμε το πα και να ανέβουμε πάνω, πάλι αρχίζουμε 8, 14, 8. Τώρα η κλίμακα. Δι, βουγάδι και δι, δι, δι και ζώνη πανίζω και δι γαβού πανί, νι παβού γαδί και ζώνη πανίζω και δι γαβού πανί. Τώρα θα σταθμεύω στους σταθμούς που είναι το βου, το δι και το ζω. Νι παβού γαδί και ζω, νι πανίζω και δι γαβού πανί. Όσο πλησιάζουμε το πα προς το νι, τόσο τελειότερος είναι ο δεύτερος. Και όσο πλησιάζουμε το και προς το δι, να μην ανεβαίνει πολύ το και γίνεται διατονικό, τότε είναι τέλειος ο δεύτερος. Τη λέω άλλη μία φορά. Δι γαβού πανί παβού γαδί και